Η τηλεόραση. Η τηλεόραση. Το ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο. Ο ανεμιστήρας. Ο ανεμιστήρας. Το κλιματιστικό. Το κλιματιστικό. Ο φούρνος. Ο φούρνος. Το κινητό τηλέφωνο. Το κινητό τηλέφωνο. Το σταθερό τηλέφωνο. Το σταθερό τηλέφωνο. Ο φούρνος μικροκυμάτων. Ο φούρνος μικροκυμάτων. Το ψυγείο. Το ψυγείο. Ο υπολογιστής. Ο υπολογιστής. Το σίδερο. Το σίδερο. Το πλυντήριο. Το πλυντήριο. Φορτίζω το κινητό μου. Φορτίζω το κινητό μου. Η μπαταρία. Η μπαταρία. Η κάμερα. Η κάμερα. Ο φορτιστής. Ο φορτιστής. Το ρολόι. Το ρολόι. Η συσκευή. Η συσκευή. Το τάμπλετ. Το τάμπλετ. Η καφετιέρα. Η καφετιέρα. Το μίξερ. Το μίξερ. Το μπλέντερ. Το μπλέντερ. Το τηγάνι. Το τηγάνι. Η κατσαρόλα. Η κατσαρόλα. Το κουτάλι. Το κουτάλι. Το μαχαίρι. Το μαχαίρι. Το πιρούνι. Το πιρούνι. Το τραπεζομάντιλο. Το τραπεζομάντιλο. Το πιάτο. Το πιάτο. Το μπολ. Το μπολ. Το τραπέζι. Το τραπέζι. Η καρέκλα. Η καρέκλα. Το κρεβάτι. Το κρεβάτι. Το μαξιλάρι. Το μαξιλάρι. Ο καναπές. Ο καναπές. Η ντουλάπα. Η ντουλάπα. Το δωμάτιο. Το δωμάτιο. Το διαμέρισμα. Το διαμέρισμα. Το ασανσέρ. Το ασανσέρ. Ο όροφος. Ο όροφος. Τα μωρομάντιλα. Τα μωρομάντιλα. Η κρέμα προσώπου. Η κρέμα προσώπου. Το βαμβάκι. Το βαμβάκι. Το ξηραφάκι. Το ξηραφάκι. Οι μπατονέτες. Οι μπατονέτες. Το αποσμητικό. Το αποσμητικό. Το χαρτί υγείας. Το χαρτί υγείας.
Η χαρτοπετσέτα. Η χαρτοπετσέτα. Η οδοντογλυφίδα. Η οδοντογλυφίδα. Το σαπούνι. Το σαπούνι. Σκούπα. Σκούπα. Σφουγγάρι. Σφουγγάρι. Σφουγγαρίστρα. Σφουγγαρίστρα. Σαπούνι. Σαπούνι. Κουβάς. Κουβάς. Χαρτί κουζίνας. Χαρτί κουζίνας. Σκόνη. Σκόνη. Ηλεκτρική σκούπα. Ηλεκτρική σκούπα. Πλυντήριο ρούχων. Πλυντήριο ρούχων. Απορρυπαντικό. Απορρυπαντικό. Μαλακτικό. Μαλακτικό. Σακούλα σκουπιδιών. Σακούλα σκουπιδιών. Γάντια. Γάντια. Βούρτσα. Βούρτσα. Καθαριστικό τζαμιών. Καθαριστικό τζαμιών. Φαράση. Φαράση. Καθαριότητα. Καθαριότητα. Λεωφορείο. Λεωφορείο. Πλοίο. Πλοίο. Βάρκα. Βάρκα. Ποδήλατο. Ποδήλατο. Αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο. Φορτηγό. Φορτηγό. Τραμ. Τραμ. Μέτρο. Μέτρο. Τρένο. Τρένο. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Τροχόσπιτο. Τροχόσπιτο. Περιπολικό. Περιπολικό. Ταξί. Ταξί. Μοτοσικλέτα. Μηχανή. Μοτοσικλέτα. Μηχανή. Σκούτερ. Σκούτερ. Πατίνι. Πατίνι. Κεφάλι. Πονάει το κεφάλι μου. Πρόσωπο. Μάτι in singular, μάτια in plural. Η κοπέλα έχει πράσινα μάτια. Φρύδι in singular, φρύδια in plural. Η Μαρία έχει όμορφα φρύδια. Η Μαρία. Μύτη. Μέτωπο. Στόμα. Χείλη. Μαλλιά. Χτενίζω τα μαλλιά μου. Σώμα. Χέρι in singular, χέρια in plural. Πόδι in singular, πόδια in plural. Γόνατο in singular, γόνατα in plural. Στομάχι. Κοιλιά. Λαιμός. If any part of your body hurts, you can say one of these phrases or use the sample. For example, πονάει το πόδι μου. Πονάει το χέρι μου. Πονάει το κεφάλι μου. Πονάει το γόνατό μου. Πονάει η κοιλιά μου. Ζευγάρι. Ζευγάρι. Ενήλικας. Ενήλικας. Γείτονας. Γείτονας. Γειτόνισσα. Γειτόνισσα. Πατριός. Πατριός.
Μητριά. Μητριά. Νονά. Νονά. Νονός. Νονός. Ξαδέλφη. Ξαδέλφη. Ξάδελφος. Ξάδελφος. Σύζυγος. Σύζυγος. Συγγενής. Συγγενής. Αδέρφια. Αδέρφια. Πεθερά. Πεθερά. Πεθερός. Πεθερός. Εγγονή. Εγγονή. Εγγονός. Εγγονός. Εγγόνια. Εγγόνια. Ανιψιά. Ανιψιά. Ανιψιός. Ανιψιός. Φίλος. Φίλη. Φίλος. Φίλη. Γνωστός. Γνωστή. Γνωστός. Γνωστή. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο. Είδα ένα γνωστό στο δρόμο. Καπέλο. Καπέλο. Σκούφος. Σκούφος. Κασκόλ. Κασκόλ. Σκουλαρίκια. Σκουλαρίκια. Κολλιέ. Κολλιέ. Γάντια. Γάντια. Ομπρέλα. Ομπρέλα. Δαχτυλίδι. Δαχτυλίδι. Ρολόι. Ρολόι. Γυαλιά. Γυαλιά. Γυαλιά ηλίου. Γυαλιά ηλίου. Πορτοφόλι. Πορτοφόλι. Τσάντα. Τσάντα. Χαρτοφύλακας. Χαρτοφύλακας. Ζώνη. Ζώνη. Βαλίτσα. Βαλίτσα. Τσάντα πλάτης. Σακίδιο. Τσάντα πλάτης. Σακίδιο.